προορισμό Μετρό την Ακρόπολη. Κάθε πέμπτη, μοναδικές για εμπειρίες. Exclusive shows, Μποφίτες Ζεμανάκη, DJ Shows, Στάτα. Γεια σας, πώς να πας, Για Λίβεκ. Έχω να πάω στο Λίβεκ. Πρέπει να δουλεύω και ένα ποτάκι. Στο Λίβεκ θα πας. Ναι, άμα γίνεται λίγο γρήγορα, τα έχω όλα, αλήθεια σου λέω. Καλά, στο Λίβεκ έχω κράτηση. Έλα, πήγαινε, άντε. Καλά, περάστε, παιδιά. Θρίλερ θα είναι βραδιά. Γιατί θα τρομάξω. Όχι. Τι, θα δίνουμε κανέναν. Λες. Ναι, αμά. Ωραία. Όπα, πού πηγαίνετε. Έλα, κάτω το καμάκι. Άντε και τίποτα. Έλα, άστα λίγο. Κύριε, συγγνώμη. Άντε, Πάμε θρίλερ, ελάτε, πάω θρίλερ. Ρε, άστα λόγια, ρε. Κύριε, συγγνώμη. Ακούσε! Μιλάω, άδεια και τίποτα. Ελάτε, θρίλερ. Πού πάνε αυτοί, ρε. Κάτσε, δεν θα φύγουν. Άδεια και τίποτα, παιδιά. Φίλα, σταματά, άδεια. Κατόλικ. Εντάξει. Κάτω και εσύ. Άνοιξε κοντιά. Εδώ. Έλα. Εντάξει, Κάνε λίγο ήρεμα. Μιλάς, ρε. Άνοιξε εδώ, ρε, άνοιξε. Άνοιξε! Τα ακουστικά μου. Τι ακουστικά, τι είναι αυτά. Μουσική. Πού? Στο Live, πού αλλού. Δεν το ξέρεις. Αλλά βιάζομαι, με κυνηγάνε. Ποιος είναι? Ένας τρελός, δεν ξέρω, θέλει το κακό μου. Αυτό τι είναι? Εδώ. Από το μαγαζί. Εκεί πάω. Και αυτός τρελά. Είσαι DJ εκεί? Ναι. Καλά, περάστε, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Έλα. Να είστε καλά. Γρήγορα, γρήγορα, μας κυνηγάει. Μας κυνηγάει, γρήγορα. Τα λέμε γεια, παιδιά, τα λέμε γεια. Γεια σας. Πού πάνε! Τι, ποιος? Απ' τους βρω, ρε! Από εκεί. Θα τα βρω, ρε! Όλους! Δεν τον τρελό ρε μετά, όλοι σαν θρίλερ πάνε. Τι να πω ρε φίλε, Ένας πάλι πάνε να βρούμε ακόμα τώρα. Ένα σαν λεπάκι να